ξεκινάμε την σημερινή μας εκπομπή συζητώντας με τον Δημήτρη Πασχαλίδη, διορισμένο σύμβουλο Δυτικής Κρήτης της Ελλήνων Συνέλευσης, και το θέμα το οποίο θα μας απασχολήσει είναι η παράδοση εθνικής κυριαρχίας. Αλλά πριν από όλα αυτά υπάρχουν και άλλα θέματα της επικαιρότητας. Καλημέρα καταρχάς, κύριε Πασχαλίδη. Καλημέρα κύριε Ζαμάνδη, καλημέρα σε όλους τους ακροατές σας. Λοιπόν, δεν ξέρω από καιρό πώς θα πάτε εκεί στη Κρήτη, πώς είναι τα πράγματα? Έχουμε μία ηλιόλου τη μέρα. Μάλιστα, σε τελείως αντίθετα με εμάς, δεν πειράζει. Λοιπόν, τώρα τι γίνεται εκεί με τον κορονοϊό, να ξεκινήσουμε? Πώς πάνε τα πράγματα? Ανησυχεί ο κόσμος, περιορίστηκε, πειθαρχεί στις εντολές? Τι έχουμε, πώς είναι η εικόνα? Εδώ πέρα έχουν πειθαρχήσει όλοι οι Έλληνες πολίτες εδώ στην Κρήτη, και όχι μόνο εδώ στην Κρήτη, αλλά έχουν πειθαρχήσει σε όλη την Ελλάδα με όλες αυτές τις αποφάσεις που έχει πάρει η κυβέρνηση. Δεν έχουμε δηλαδή άσκοπες κυκλοφορίες κτλ. Η Ελλήνων Συνέλευσης συμφωνεί με αυτές τις απαγορεύσεις? Έχουμε βγάλει και δελτίο, έχει βγει και δελτίο τύπου από το Κεντρικό Οργανισμό Ελλήνων Συνέλευσης, που σεβόμαστε όλα αυτά τα μέτρα της κυβέρνησης. Όσον αφορά και τους τοπικούς μας οργανισμούς, να μην γίνονται συναντήσεις πάνω από το 2-3 ατόμων, εκτός από όταν έχουμε κάποιο διοικητικό θέμα ή κάποιο συμβούλιο, να είμαστε έως 2-3 άτομα maximum. Έχουμε σεβαστεί όλα αυτά τα μέτρα και όλοι οι Έλληνες πολίτες έχουν σεβαστεί όλα αυτά τα μέτρα. Έχουμε κλείσει τις επιχειρήσεις μας, έχουμε κλείσει τα μαγαζιά μας, έχουμε κλείσει τα σούπερ μάρκετ, έχουν κλείσει τα πάντα. Εστιατόρια, καφετέρειες, όλα. Έχουν περιοριστεί όλος ο κόσμος μέσα στα σπίτια του. Συνεπώς και τουρισμό δεν έχει σταματήσει και ο τουρισμός? Ναι, με τον τουρισμό είμαστε, μάλλον η σεζόν δεν θα ξεκινήσει καθόλου. Έχω ήδη και αυτοί που δουλεύανε στα ξενοδοχεία για να ανοίξουν τώρα, να περιμένουν κόσμο, τις προετοιμασίες σταμάτησαν και αυτοί. Όμως εδώ πέρα, εφόσον το ξεκινήσαμε, έτσι και πολύ ορθά το ξεκινήσαμε, με όλες αυτές τις πολιτικές εξελίξεις που συμβαίνουν στη χώρα μας και με όλα αυτά τα περιοριστικά μέτρα, και με το διάγγελμα του Πρωθυπουργού του κ. Μητσοτάκη, βλέπουμε κάποια πράγματα τα οποία εμένα προσωπικά μου φαίνονται κάπως οξύμορα. Διότι έχουν πειθαρχήσει, όπως είπα, όλοι οι Έλληνες πολίτες, έχουν κάτσει όλοι οι Έλληνες πολίτες μέσα στα σπίτια τους, έχουν κλείσει όλοι τα μαγαζιά τους, τις επιχειρήσεις τους, έχει σταματήσει η απαγόρευση κυκλοφορίας. Και ξαφνικά στις 22 Μαρτίου του 2020, με αριθμό φύλλου 985, βλέπουμε τελικά ότι την ίδια στιγμή που μας βάζουν σε μια απαγόρευση κυκλοφορίας όλους τους Έλληνες πολίτες και αναγκαζόμαστε να στέλνουμε ένα μήνυμα, για παράδειγμα, το πού θα πάμε, βλέπουμε να βγαίνει αυτό το ΦΕΚ όσον αφορά και για τους μετανάστες, το οποίο τους δίνεται η δυνατότητα καθημερινά από τις 7 το πρωί έως τις 7 το βράδυ, σε περίπτωση που δεν διατίθονται μέσα μεταφοράς από τα κέντρα συγκεντρώσεων τα οποία έχουν εκεί για την κάλυψη των αναγκών τους, τους επιτρέπεται η έξοδος ανά 100 άτομα την ώρα σε ομάδες των 10 ατόμων. Την ίδια στιγμή που εμάς τους Έλληνες πολίτες μας περιορίζουν στα 2 άτομα σε απαγόρευση ολικής κυκλοφορίας, και αν θέλουμε να βγούμε προς τα έξω θα πρέπει να στείλουμε ένα μήνυμα. Μάλιστα, λέτε ότι έτσι και αλλιώς ο κόσμος είχε περιοριστεί, είχε κλειστεί στα σπίτια του και δεν χρειαζόταν ενδεχομένως αυτή η απαγόρευση. Τώρα όσο για τους ξένους που λέτε, αν δεν υπάρχει και μέσο, πού να πάνε? Αναγκαστικά θα κάτσουν και αυτοί εκεί που είναι. Τώρα θα μου πείτε, τώρα μου λέτε όμως γιατί 2 μέτρα και 2 σταθμά, αυτό θέλετε να πείτε? Βέβαια, από 2 μέτρα και 2 σταθμά βλέπουμε 2 ταχύτητες. Βλέπουμε δηλαδή όλο αυτόν τον αυστηρό τρόπο και όλα αυτά τα αυστηρά μέτρα που ανακοινώνει η κυβέρνηση για την προστασία, την υγεία όλων μας, και πολύ ορθά μπορεί να πράττει. Αλλά βλέπουμε 2 ταχύτητες. Άλλη ταχύτητα υπάρχει για τον Έλληνα πολίτη και άλλη ταχύτητα υπάρχει για όλους αυτούς τους μετανάστες. Όπως επίσης δεν είναι μόνο αυτό ότι περιοριζόμαστε εμείς και δίνει σε αυτούς την δικαιοδοσία να μπορούν να κυκλοφοράνε άτομα αναδεκάδες. Την ίδια στιγμή, για παράδειγμα, που όλοι οι Έλληνες έχουμε κλειστεί μέσα στα σπίτια μας και απαγορεύεται η ολική κυκλοφορία αυτοπλοϊκά, να ταξιδέψουμε δηλαδή με καράβια ή αεροπλάνα, βλέπουμε τώρα πρόσφατα, τη βδομάδα αυτή που μας πέρασε, να χρηματοδοτεί η κυβέρνηση αυτοπλοϊκές γραμμές και καράβια και να μεταφέρουν μετανάστες από νησιά στην ενδοχώρα και απάνω σε εσάς στην Καβάλα προχθές. Με την ακτοπλοϊκή γραμμή τους περιμένανε 12 λεωφορεία
να τους μεταφέρουν στις Σέρρες. Και λέμε τώρα, δηλαδή το εύλογο ερώτημα, δηλαδή εκεί πέρα δεν υπάρχει πρόβλημα κορονοϊού, εκεί πέρα δεν υπάρχει μεταφορά της ίωσης, εκεί πέρα δεν έχουμε πρόβλημα. Δηλαδή βλέπουμε τη μία στιγμή να παίρνουμε μέτρα για τους Έλληνες πολίτες και για την προάσπιση της υγείας μας και όλα αυτά τα οποία βιώνουμε, αλλά την ίδια στιγμή βλέπουμε για παράδειγμα τα σύνορά μας να είναι πάντες χιλιαλέστα. Δεν έχει λήξει το πρόβλημα στον Εύρο, δεν έχει λήξει το πρόβλημα στα νησιά, δεν έχουν λήξει οι παράνομες εισρωές όλων αυτών των ανθρώπων μέσα στη χώρα μας και στην ενδοχώρα. Τελικά βλέπουμε εμείς να μπαίνουμε σε ένα περιορισμό ολικής κυκλοφορίας, αλλά παράλληλα όλοι αυτοί μπορούν να κυκλοφορούν άνετα ένα 12ωρο. Την ίδια στιγμή που βλέπουμε να γίνονται πάρα πολλά πράγματα και κανένας δεν έχουμε μέτρα, δεν έχουμε δει μέτρα από την κυβέρνηση ούτε για τα εθνικά μας σύνορα, ούτε για τον Εύρο, ούτε για τα νησιά, ούτε για όλους αυτούς τους μετανάστες που τους πηγαίνουν από την ενδοχώρα και τα χρηματοδοτούν κιόλας. Κύριε Πασχάλη, και ένα σοβαρό κομμάτι, για να κλείσουμε με αυτό, δεν έχουμε δει και κανέναν να πάρει θέση για τις φυλακές, κύριε Σαμάνδη. Εκεί πέρα δηλαδή, μέσα στις φυλακές όλοι οι άνθρωποι που είναι εκεί πέρα, δεν είναι άνθρωποι του συνόλου της πολιτείας. Πώς δεν είναι. Φυσικά και είναι, γιατί εκεί πέρα πηγαίνουν, έρχονται, μπαινοβγαίνουν δικηγόροι, μπαινοβγαίνουν άνθρωποι που έχουν τις οικογένειές τους, τα παιδιά τους, να δουν τους δικούς τους. Εντάξει, η φυλακή άλλως είναι για να σοφρονίζει, όχι να τιμωρεί. Τουλάχιστον. Άρα έχουμε λοιπόν σοφρονιστικά ιδρύματα, τα οποία οι εγκαταστάσεις είναι για 6-7 άτομα. Τελικά έχουμε φτάσει να έχουμε φυλακές, οι φυλακές μας έχουν φτάσει 16-17 ο ένας απάνω στον άλλο, με μια εξαθλίωση παταγωδός, δηλαδή κοριούς καταρρίτες εκεί πέρα πολύ μαξί. Δεν γίνεται, δεν παίρνουμε μέτρα για αυτούς τους ανθρώπους, δεν είναι το σύνολο. Άρα κύριοι, τελικά εδώ τι βλέπουμε. Τελικά, όπως είπε και ο Μητσοτάκης, ο κύριος Μητσοτάκης στο διάγγελμά του, καταθετικό πώς ακριβώς το είπε. Δεν πρέπει τελικά να επιλέγουμε ποιοι θα ζήσουν και ποιοι όχι. Ναι, αλλά τελικά το βλέπουμε. Εσείς γιατί λέτε να γίνονται όλα αυτά, τώρα μιλάω για την απογόρευση της κυκλοφορίας. Γιατί 2 μέτρα και 2 σταθμά. Τι εκτιμάει η Ελληνοσυνέλευση, συμβαίνει κάτι άλλο. Αυτό που εκτιμάμε εμείς, όχι μόνο ως Ελληνοσυνέλευση, αλλά και ως Έλληνες πολίτες, όλα αυτό που βιώνουμε σήμερα και όλα αυτά που βιώνει ο Έλληνας πολίτης, είναι, κύριε Σαμάνδη, γιατί δεν υπάρχει ελληνική βούληση. Και τα έχουμε πει και τα έχουμε ξαναπεί. Δεν υπάρχει πολιτεία. Δεν έχουμε πολιτεία στην Ελλάδα. Και δεν έχουμε πολιτεία γιατί δεν έχουμε πολίτη. Και όλα αυτά που συμβαίνουν στην πατρίδα μας μέσα είναι για αυτό το λόγο. Γιατί δεν υπάρχει πολιτεία. Απλά όλοι αυτά τα παιδιά και όλοι αυτοί που είναι εκεί μέσα στη Βουλή και αυτή τη στιγμή νομίζουν πως διοικούν, γιατί είναι μια ιδιωτική εταιρεία. Και να μπούμε και στο θέμα μας επί του θέματος τώρα της εκπομπής μας. Όλα αυτά γίνονται και ξαφνικά βλέπουμε όλους αυτούς να μιλάνε ότι θα υπερασπίσουν την εθνική μας κυριαρχία, θα υπερασπίσουν τα εθνικά μας συμφέροντα, θα υπερασπίσουν τα εδάφη μας κτλ. Και παίζουν τον κόσμο έτσι απλά. Γιατί από το 2010, κύριε Σαμάντη, όπως γνωρίζεις, με τον νόμο 3845 έχουμε παραδοθεί αμετάκλητα και ανεφόρον στο δανειστή. Έχουμε παραδώσει εθνική κυριαρχία επί της εθνικής περιουσίας από οποιαδήποτε ασυλία και οτιδήποτε περιουσία θα αποκτηθεί στο μέλλον. Αν είναι ποτέ δυνατόν, δεν μπορείς να υπογράψεις τέτοια σύμβαση και να παραχωρείς εθνική κυριαρχία με ένα νόμο. Και με τον νόμο αυτό γίνεται στις 6 Μαΐου του 2010 και μετά από 5 μέρες βγάζουν τον νόμο 3847, το οποίο δεν κυρώνει πλέον τίποτα η Βουλή και απλά οτιδήποτε έρθει με προεδρικό διάταγμα από το Λουξεμβούργο, γιατί έτσι έρχεται και έχουν υπογράψει 714 μνημονιακούς νόμους και άλλες 60.000 υπουργικές διατάξεις με τη μορφή του κατεπήγοντος. Απλά η Βουλή το συζητάει και ενημερώνεται. Και στην ουσία με τον νόμο 3847 δεσμεύεις και την οποιαδήποτε μετέπειτα σύνθεση της Βουλής, όποιος έρχεται να λειτουργήσει αντί του προσώπου. Γιατί όλοι αυτοί είναι οι εθνικοί μας αντιπρόσωποι, σωστά. Λοιπόν, ναι, παρακαλώ συνεχίστε το σκεπτικό σας, διότι και εσείς αλλά και με όσους έχουμε συζητήσει όλοι κάνουν λόγο για παράδοση εθνικής κυριαρχίας. Τώρα έτσι επιγραμματικά βέβαια μας είπατε αρκετά, αλλά έτσι απλά για να το καταλάβει κάποιος. Με τα μνημόνια, κύριε Σαμάνδη, με τα μνημόνια και με όλες αυτές τις δανειακές συμβάσεις που έχει υπογράψει η χώρα μας για ένα χρέος το οποίο κανένας δεν μας το έδειξε, και με όλες αυτές, γιατί στην ουσία μαγειρέψανε το χρέος, παίχτηκαν πολλά τότε το 2010 με την Ελστάτ και όλα αυτά που μαγειρέψανε τα αποτελέσματα, φουσκώσανε τα νούμερα μόνο και μόνο για να αναγκαστούμε να πούμε στα μνημόνια. Παραδώσαμε την εθνική μας κυριαρχία
και ανεφόρων στα δικαστήρια του Μεγάλου Δουκάτου του Λουξεμβούργου. Έχουμε πάρα πολλούς νόμους. Είναι ο νόμος 3845 του 2010, είναι ο νόμος 3847 που ανέφερα, είναι ο νόμος 4111 του 2013 που υπαγόμαστε στο αγγλικό δίκαιο ως εφαρμοστέο δίκαιο για την Ελλάδα. Και όλα έρχονται με προοδικά διατάγματα από τα δικαστήρια του Μεγάλου Δουκάτου του Λουξεμβούργου και οποιαδήποτε λέει απόφαση των δικαστηριών αυτών θα είναι αμετάκλητη και εκτελεστή στο δικαιούχο κράτο μέλος. Άρα αυτή τη στιγμή έχουμε δηλαδή μια εθνική αντιπροσωπεία, μια βουλή, η οποία παίρνει όλα τα προεδρικά διατάγματα, ό,τι γουστάρουν αυτοί και όλα τα μέτρα που φέρουν αυτοί. Δεν τα βλέπουν αυτά όμως, κύριε Πασχαλίδη, είναι όλοι πια στο σύστημα, κανείς δεν μιλάει, τι γίνεται? Κανένας δεν μιλάει, κύριε Σαμάντη. Ποιος να μιλήσει? Άμα ήταν θα είχαν μιλήσει. Πρέπει να καταλάβει ο Έλληνας πολίτης ότι με όλο αυτό που συμβαίνει έχουν πάρει όλη θέση και είναι απέναντί του. Τα κόμματα απέναντί του. Οι δήμοι, τα δημοτικά συμβούλια, οι δημάρχοι απέναντί του. Ακόμα και αυτό που γίνεται με το μεταναστευτικό και με όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν είναι γιατί έχουν πάρει θέση ξεκάθαρη. Το Δημοτικό Συμβούλιο και η τοπική αυτοδιοίκηση μπορεί με μια απόφαση να του σταματήσει. Και ο Δήμαρχος. Δεν το πράττει κανένας. Η δικαιοσύνη, πόσο πολύ μπορεί να απέχουμε από τη δικαιοσύνη? Όταν για παράδειγμα υπογράφουμε μνημονιακή σύμβαση να παραδοθούμε αμετάκλητα και ανεφόρον την εθνική μας κυριαρχία από οποιαδήποτε ασυλία και δεν βγαίνει να μιλήσει ένας εισαγγελέας και δεν βγαίνει να μιλήσει ένας δικαστικός, ένας δικηγορικός σύλλογος. Όταν όλα αυτά, όπως έχουμε αναδείξει εδώ τα 2 τελευταία χρόνια, όλα αυτά που δεν κυρώνεται τίποτα μέσα από τη Βουλή και δεν ξέρουμε στην ουσία ούτε ποιος μας κυβερνάει, που δεν υπάρχει φεκ σύστασης της νομιμοποίησης των βουλευτών. Δηλαδή έχουμε όλους αυτούς τους βουλευτές να βγάζουν όλους αυτούς τους νόμους, αλλά τελικά δεν έχουμε νόμο που να νομοποιούνται οι ίδιοι. Όπως αναγράφεται ξεκάθαρα το άρθρο 32 παράγραφος 5, που πρέπει όλοι οι βουλευτές που είναι μέσα στη Βουλή, γιατί ποιος μετράει? Η δικαιοσύνη δεν μετράει. Το κάθε πρωτοδικεία. Πρέπει λοιπόν από το εκάστοτε πρωτοδικείο να έχουμε οι τάδε βουλευτές του τάδε νομού της τάδε έδρας έχουν στην τάδε εκλογική περιφέρεια, βγήκανε με τόσους ψήφους, πήραμε τόσες έδρες κτλ. Και να υπογράφει και να σφραγίζει το πρωτοδικείο. Και όλοι αυτοί μετά με τα χαρτιά τους να μπουν μέσα στη Βουλή και ο πρώτος νόμος που θα βγει να είναι αυτός. Και δεν το λέμε εμείς, το λέει το άρθρο 32 παράγραφος 5. Και 2 χρόνια τώρα το φωνάζουμε ως Ελλήνων συνέλευση και πρώτος ο πρόεδρος μας ο Αρτέμις Ωσόρας και δεν κουνιέται φίλος στην Ελλάδα. Και αυτή τη στιγμή έχουμε μια παράνομη Βουλή που παράνομα νομοθετεί, δεν ξέρουμε ούτε ποιος μας διοικεί. Γιατί οι εντολές έρχονται απ' έξω και δεν μιλάει κανένας. Έχουμε παραδώσει εθνική κυριαρχία από το 2010, κύριε Σαμάντη, μέχρι το 2020 μετράμε σε 100.000 αυτοκτονίες. Μετράμε σε 400.000 παιδιά νέα μυαλά στο εξωτερικό για να δεις ένα καλύτερο αύριο. Μετράμε σε κούρι στα ασφαλιστικά ταμεία, συντάξεις, περικοπές, μισθούς, τα πάντα. Όλη αυτή μια τεράστια γενοκτονία. Μετράμε μια ολόκληρη Ελλάδα σε εκτρώσεις. Εκατομμύρια οι εκτρώσεις στην Ελλάδα. Και πόσα άλλα παιδιά δεν γεννιούνται γιατί πλέον φοβάται ο Έλληνας πολίτης να μπει στη διαδικασία να κάνει ένα παιδί. Και μιλάω και για τη γενιά τη δικιά μου που είμαστε στη γενιά του 90. Και τους βλέπεις όλους και φοβούνται να κάνουν ένα παιδί. Γιατί πλέον το παιδί στην Ελλάδα είναι τεκμήριο. Και με όλα αυτά τα οποία βιώνουμε. Και ξαφνικά, κύριε Σαμάνδη, όλοι αυτοί ξαφνικά μας αγάπησαν. Όλοι αυτοί τελικά νοιάζονται και πασχίζουν για την υγεία μας. Όλα αυτά τα μέτρα και καλά να προστατεύσουν την υγεία του πολίτη όταν μας έχουν οδηγήσει στο θάνατο. Τόσα χρόνια τώρα. Και δεν βγαίνει να μιλήσει κανένα και δεν παίρνει κανένα θέση. Και ξαφνικά βλέπουμε αυτούς τους νόμους και καλά την προστασία της υγείας. Την ίδια στιγμή που η άλλη ταχύτητα βλέπουμε τους μετανάστες να μπορούν να κάνουν ό,τι γουστάρουν. Και δηλαδή θέλετε να μου πείτε ότι αυτό τώρα που λέει το ΦΕΚ εδώ για τους μετανάστες ότι μπορούν να μεταφέρονται σε ομάδες μικρότερες των 10 ατόμων και ότι ο έλεγχος θα γίνεται μέσω των μέτρων που πραγματοποιείται από προσωπικό της Ελλάδας. Δεν φταίνε οι μετανάστες όμως. Δεν φταίνε οι μετανάστες. Ναι. Εμείς δεν τα έχουμε με τους μετανάστες. Και εμείς είμαστε ανθρωποκεντρικός οργανισμός και τα έχουμε αναλύσει 1 εκατομμύριο φορές αυτά. Εμείς δεν έχουμε με τους ανθρώπους. Ναι. Πάντως η κυβέρνηση έδειξε ένα πρόσωπο ότι σε αυτή την κρίση βοηθάει, δίνει κάποια χρήματα και πάει λέγοντας. Πώς ερμηνεύεται αυτό? Άρα υπάρχουν χρήματα, υπάρχουν προβλήματα, δεν υπάρχουν, τι γίνεται? Υπάρχουν χρήματα και τα πάντα υπάρχουν και τα παγκόσμια ταμεία υπάρχουν και όλα υπάρχουν. Το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει ελληνική βούληση μέσα στην Ελλάδα. Ούτε μέσα στην Ελλάδα, ούτε στην Ευρώπη, κύριε Σαμάντη. Ούτε στην Ευρώπη. Λοιπόν, μάλλον έπεσε η γραμμή. Έπεσε η γραμμή, ναι, σας ακούμε, μπορείτε να συνεχίσετε. Άρα αυτό που λέγαμε, κύριε Σαμάντη, είναι ότι χρήματα υπάρχουν και τα παγκόσμια ταμεία έχουμε αναδείξει. Με τον πρόεδρο μας τον Αρτέμι Ωσόρα.
Και όλες αυτές οι χώρες, γιατί το έχουμε πει με τους μετανάστες και όλους αυτούς τους ανθρώπους. Κύριε Πασχαλίδη, θέλω να ρωτήσω κάτι. Καλά όλα αυτά που λέτε, αλλά υπάρχει και πολλοί κόσμος που λέει πού είναι ρε παιδιά ο Αρτέμις ο Σόρας. Είναι στην φυλακή. Πώς γίνεται να είναι στην φυλακή και αυτά που λέει να είναι όλα αλήθεια, να είναι το ένα, να είναι το άλλο. Τι απαντάτε εσείς? Αυτό που απάντησα και συζητάμε τώρα, κύριε Σαμάνδη, 1/4. Δηλαδή ο Σόρας είναι στη φυλακή και ρωτάμε γιατί που είναι ο Σόρας. Δηλαδή ο κύριος Μητσοτάκης που είναι όταν υπόγραφε το μνημόνιο της παράδοσης εθνικής κυριαρχίας? Ο Παπαντρέου που είναι? Ο Παπακοσταντίνου που είναι? Ο Στουρνάρας που είναι? Οι δικηγόροι που είναι? Οι εισαγγελείς που είναι? Παράδοση εθνικής κυριαρχίας. Και δεν μιλάει κανένας. Δεν υπάρχει νομιμοποίηση της Βουλής. Αλλά βέβαια, βγήκε ο Σόρας, γι' αυτό είναι και στη φυλακή ο Σόρας. Καταθέτει τα 600 στην κυρίαρχη ελληνική δημοκρατία, περνάει ένα ολόκληρο ομοσπονδιακό δικαστήριο, 3 δικαστικές αποφάσεις μέσα στην Ελλάδα. Σου δείχνει τον παγκόσμιο σου πλούτο από το 2007 που τον υπογράφουν όλοι αυτοί και μέχρι σήμερα δεν έχει μιλήσει κανένας, αλλά τελικά στην Ελλάδα πεινάει και πεθαίνει ο κόσμος, γίνονται εκτρώσεις, μεταναστεύουμε. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει με τα παγκόσμια ταμεία και για τις άλλες χώρες. Γιατί όπως έχουμε πει εμείς Ελλήνων συνέλευση είμαστε ανθρωποκεντρικός οργανισμός απανταχού της ΓΕΑΣ. Δεν έχουμε πρόβλημα με τους ανθρώπους. Και όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έρχονται μέσα στην Ελλάδα δεν έχουμε πρόβλημα με αυτούς. Το πρόβλημα που έχουν ακόμα και αυτοί οι άνθρωποι στις χώρες τους είναι το πρόβλημα της διοίκησης. Το ίδιο ακριβώς έχουμε και εμείς εδώ στην Ελλάδα. Το πρόβλημά μας είναι η διοίκηση. Ο εκπρόσωπος μας είναι η διοίκηση και τον έχουμε εκ των έσω. Γιατί παγκόσμια ταμεία υπάρχουν. Τα αναδεικνύει. Αλλά τελικά το πρόβλημα ξέρετε που είναι, κύριε Σαμάνδη? Ότι ήρθε αυτός ο άνθρωπος και σας λέει: κύριοι, αυτά είναι, αυτά έχουν κάνει, αυτά έχουν υπογράψει, αυτός είναι ο πλούτος σας. Είσαστε Έλληνες κυρίαρχοι αυτόχθονες Ιταλιανείς, ενωθείτε να πάμε να διεκδικήσουμε τα δίκαια και τα δικά μας. Και πώς μπορεί να γίνει αυτό? Επειδή έχουμε εθνική αντιπροσωπεία σήμερα και από το 1833 με τη δολοφονία του Καποδίστρια φέροντας τον Όθωνα μας βάλανε με το ΦΕΚ 1 και 2 με θάνατο. Όποιος να δηλώσουμε πίστη και υποταγή σε ένα βασιλιά Λέω Θεού. Άρα γίναμε υπήκοοι, υπάκοοι, υποτελείς και καταντήσαμε μετά να είμαστε ψηφοδότες, ψηφοφόροι, άβουλοι. Έρχοντας λοιπόν τώρα ο Ασόρας και σου λέει: πες μέσα στη νομική σου οντότητα, έστησε τη νομική οντότητα, αυτό είναι και που πονάει πολύ το καθεστώς, τη νομική εκπροσώπηση του έθνους που είναι εκ του προσώπου και όχι κάποιες αντιπροσώπευσης. Να ξανασυσταθούμε ως έθνος, να δηλώσουμε την κυριαρχία μας, γιατί είμαστε Έλληνες αυτόχθονοι κυρίαρχοι και αδανεινείς εξ γεννηθέντος και αυτό δεν μπορεί να τα αλλάξει κανένας, και να πάμε να διεκδικήσουμε όλα τα δίκαια και τα δικά μας. Να φτιάξουμε το διαχειριστικό μηχανισμό που λέγεται κράτος, γιατί αυτή τη στιγμή, κύριε Σαμάνδη, στην Ελλάδα δεν έχουμε κράτος, έχουμε μια ιδιωτική εταιρεία, Hellenic Republic SA, με αφημί 4-0-93-11-06 στη Νέα Υόρκη, που μας δυνατεύει. Να φτιάξουμε λοιπόν τον κρατικό μηχανισμό που λέγεται κράτος και να πάμε να διεκδικήσουμε τα δίκαια και τα δικά μας, να φτιάξουμε την πατρίδα μας, τις ζωές μας. Με ένα αξιακό σύστημα, γιατί που διέπεται από 12 αξίες, 18 αρχές τριπολιτιακούς νόμους, που θα είναι και το φίλτρο που από αύριο στην πολιτεία θα φιλτράρονται όλοι οι νόμοι και θα βγαίνουν πραγματικά νόμοι για τον ίδιο τον άνθρωπο, για τον ίδιο τον πολίτη, για την ίδια την πολιτεία. Και όχι αυτό το χάλι που βλέπουμε σήμερα, να βγάζουν όλους αυτούς τους παράνομους νόμους και να πάνε να διαβάσεις ένα νόμο και να βλέπεις η τροποποίηση του νόμου τάδε, που τροποποιήθηκε από τον νόμο τάδε, που τροποποιήθηκε από τον νόμο τάδε, να έρθει ο νόμος να γραφτεί έτσι. Και δεν καταλαβαίνεις ότι την γράφουν. Λοιπόν, και κάτι σαν επίλογο, κύριε Πασχαλίδη, για να ολοκληρώσουμε την συνομιλία μας. Και ευχαριστώ πολύ, κύριε Σαμάνδη, για το λόγο που μου δώσετε σήμερα. Ο επίλογος και αυτό που κάνουμε πάντα είναι ότι πρέπει, και αυτό που ζητάμε συνέχεια από όλους τους Έλληνες πολίτες, είναι να έρθει να εμφανιστεί ο πολίτης. Όπως είπα και πριν και αυτά που αναφέραμε σήμερα σε αυτήν εδώ την εκπομπή, είναι ότι μέχρι σήμερα δεν έχουμε πολίτη. Και από τη στιγμή που δεν έχουμε πολίτη, δεν έχουμε πολιτεία. Και συμβαίνουν όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν με ιούς, με παράνομους νόμους, με όλη αυτή τη δυναστεία, την καταδυνάστευση της φορολογίας, όλα αυτά τα οποία βιώνουμε, που όλοι έχουν πάρει θέση απέναντι στον Έλληνα πολίτη και δι' στον Έλληνα άνθρωπο. Πρέπει λοιπόν να εμφανιστεί ο πολίτης. Να εμφανιστεί ο πολίτης στις Ελλήνων συνελεύσεις, να δηλώσει την κυριαρχία του, να πάρει όλα τα στοιχεία της αποδείξης, να τα δει, να τα μελετήσει, να πράξει το αυτονόητο, να συστρατευτεί στη νομική του οντότητα, στη δικιά του νομική εκπροσώπηση του έθνους των Ελλήνων που είναι εκ του προσώπου, και να πάμε να φτιάξουμε το διαχειριστικό μηχανισμό που λέγεται κράτος, να πάρουμε την πατρίδα στα χέρια μας. Γιατί όλοι αυτοί αποδεδειγμένα έχουν αποδείξει ότι είναι απέναντί μας. Και δεν γίνεται να μας αγάπησαν ξαφνικά. Όταν όλα αυτά τα χρόνια έχουν υπογράψει, όλα αυτά που έχουν υπογράψει και έχουν επιφέρει, όλα αυτά τα δεινά τα οποία έχουν επιφέρει
και έχουμε όλη αυτή την καταδυνάστευση και όλη αυτή τη δουλεία που βιώνουμε σήμερα. Γιατί εδώ πέρα ως άνθρωποι εμείς ήρθαμε να ζήσουμε, κύριε Σαμαρή. Ήρθαμε να διαβιώσουμε ως άνθρωποι, να ζήσουμε και να δημιουργήσουμε. Και όχι όλο αυτό το χάλι το οποίο βιώνουμε. Ένωση Ελλήνων είναι επιτακτική ανάγκη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πασχαλίδη. Καλή συνέχεια. Χαιρετίσματα στην Κρήτη εκεί. Χαιρετισμούς από μένα σε όλη τη Θεσσαλονίκη, σε όλα τα αδέρφια, σε όλους τους Έλληνες. Την καλημέρα μου σε όλους, δύναμη φως.